Γεια σας αγάπες μου, πώς είστε σήμερα? Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί θα πάω κομμωτήριο. Έχω έρθει στην Αθήνα και όπως έχετε δει πριν από λίγο καιρό έκανα ένα γενναίο κούρεμα στα μαλλιά μου. Όμως επειδή πλέον θέλω να μακρίνουνε, θέλω όμως να είναι και δυνατά γιατί ακόμα συνεχίζουν και σπάνε, η κατάλληλη θεραπεία για μένα είναι το Olaplex, το οποίο θα το κάνουμε στο Κονομάκη Plus VIP κομμωτήριο στο Χαλάνδρι, όπου θα σας πάω σε λίγο να το δείτε πως είναι και εκεί και θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε το μαλλί μου να φαίνεται πιο υγιές, να μακρύνει πιο γρήγορα. Εγώ γενικά είχα αγοραία κούρεμα 2 φορές στα τελευταία 5 χρόνια, οπότε το μαλλί μου, όπως καταλαβαίνετε, το να μακρύνει από το κεφάλι να φτάσει κάτω στους ώμους είναι πάρα πολύ δύσκολο. Το ίδιο συμβαίνει όμως και με ντεκαπάζ και με άλλα πράγματα που το οποία κάνουμε και ταλαιπωρούν τα μαλλιά μας. Άρα πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε το μαλλί μας να δυναμώσει και να γίνει. Hello, λοιπόν, είμαστε εδώ τώρα στο κομμωτήριο, στο Οικονομάκης Plus VIP και περιμένουμε, αυτό είναι βασικά το before, να δούμε λίγο πώς είμαι πριν, γιατί εδώ τα παιδιά θα μου κάνουν, με είδαν, τρόμαξαν λίγο και είπαν να κάνουν όλη τους τη καλή δουλειά για να δουν διαφορά πάνω μου. Εντάξει, λοιπόν, οπότε, αυτό είναι το before. Πώς είμαι πριν, θα με αναλάβουν τα παιδιά, θα μου κάνουν θεραπεία για τα μαλλιά για να μπορούν να δυναμώνουν γρήγορα και εύκολα χωρίς να σπάνε, το Olaplex κοινώς. Θα μου διορθώσουν το κούρεμά μου γιατί από ό,τι φαίνεται δεν φαίνεται πολύ καλό. Και κιόλας τι άλλο θα κάνουμε, θα κάνουμε μάλλον και χτένισμα και μακιγιάζ, γιατί μάλλον ούτε αυτό το πέτυχα σήμερα. Για να δούμε ένα complete makeover πάνω μου, ας με θαυμάσω κι εγώ μια φορά σε επαγγελματικά χέρια. Αυτό. Οπότε, ελάτε μαζί μου να δούμε πώς γίνεται. Αρχικά βλέπουμε εδώ τον Παναγιώτη να μου δίνει κάποιες συμβουλές για τα μαλλιά μου. Μου λέει ότι πρέπει πρώτα να τα λούζω, μετά να βάζω τη μάσκα μου και μετά να βάζω το conditioner έτσι ώστε να ενυδατωθούν γιατί είναι πάρα πολύ ξηρά. Και επίσης μου λέει, όπως βλέπετε, για το λαστιχάκι μου, το οποίο είναι πολύ κακό, δεν είναι το σωστό λαστιχάκι, γιατί μου σπάει τα μαλλιά. Οπότε δεν πρέπει να φοράω αυτό το λαστιχάκι, όπως βλέπετε έχει πάρα πολλά στρίχες απάνω, τις σπασμένες μου τρίχες. Θα πρέπει να βάλω ένα άλλο λαστιχάκι, το σπιράλ λαστιχάκι, το οποίο αγκαλιάζει την τρίχα και δεν κάνει κακό στα μαλλιά. Οπότε κάπως έτσι θα πάμε στην πρώτη φάση από το Olaplex, την θεραπεία που θα μου σώσει τα μαλλιά. Και εδώ βλέπουμε τον Παναγιώτη να μου βάζει την πρώτη κρεμούλα, την οποία θα την αφήσουμε για 20 λεπτάκια πάνω στο μαλλί και θα τα θρέψει αρκετά πριν περάσουμε στην δεύτερη. Με βλέπετε εδώ να μελούζει. Ωραία είναι, ήταν πάρα πολύ ωραία. Και η καρέκλα είχε μασάζ, να το λέμε και αυτό. Αχ, ωραία καρέκλα ήταν αυτή. Και εδώ με βλέπουμε να είμαι απλά χαρούμενη με το κομματήριο. Μια χαρά. Πηγαίνουμε στη δεύτερη φάση τώρα, όπου θα εφαρμοστεί στο μαλλί μου η δεύτερη κρέμα, η οποία θα θρέψει τα μαλλιά μου επίσης και την οποία θα αφήσουμε πάλι 20 λεπτά. Και εδώ περνάμε στην τρίτη φάση, όπου αρχικά βλέπουμε τον Παναγιώτη να μου λούσει τα μαλλιά, τα οποία περτώ να σας πω ότι γυάλιζαν από καθαριότητα. Ήταν απίστευτο αυτό το πράγμα και θα συνεχίσουμε στο τέλος για να τελειώσουμε τη θεραπεία με μία ακόμα μάσκα η οποία θα μείνει στο μαλλί για άλλα 5 λεπτάκια. Στη συνέχεια, εφόσον έχουμε βάλει όλες τις κρέμες μας και τα μαλλιά μου ήδη είναι πιο ενυδατωμένα, βλέπουμε τον Παναγιώτη να μου δείχνει ποιος είναι ο σωστός τρόπος για να χτενίζω τα μαλλιά μου. Τα χωρίζουμε σε sections και μετά από κάτω προς τα πάνω παίρνουμε ένα tangle teaser και τα χτενίζουμε. Και στη συνέχεια βλέπουμε απλά το στέγνομα, το οποίο γίνεται με ένα πιστολάκι και εδώ βλέπουμε πώς γίνονται οι φύτρες. Και για τη συνέχεια ο Παναγιώτης μας εξηγεί πώς κάνουμε τα μαλλιά έτσι ώστε να χτενίσουμε καλά τις φύτρες με την πούρτσα προς τα πάνω και εγώ δείχνω λίγο σαν έναν μικρό ευχούλι, αλλά δεν πειράζει. Στη συνέχεια βλέπουμε τον Παναγιώτη να ισιώνει το μαλλί μου με τη φούρτσα. Αυτό που τόνισε ο Παναγιώτης και θα ήθελα να ξέρετε κι εσείς είναι ότι πρέπει να
τονίσουμε πάρα πολύ καλά το στέγνωμά μας, να το κάνουμε πολύ καλό στη ρίζα, γιατί εάν η ρίζα δεν καεί σωστά, δεν πρόκειται να κρατήσει ούτε 20 λεπτά το χτένισμα και είναι κρίμα. Οπότε επιμένουμε πάρα πολύ καλά στην ρίζα, όπως μας δείχνει και ο Παναγιώτης, και εδώ βλέπουμε πώς κάνουμε η τεχνική για τις φύτρες, όπου για να κάνουμε σωστά τις φύτρες πιέζουμε προς τα πάνω και προς την αντίθετη κατεύθυνση που δείχνουν οι φύτρες. Εδώ μας δείχνει ότι το μαλλί μου είναι κάπως ανομοιόμορφο και γι' αυτό το λόγο θα πρέπει να το κόψει με μια τεχνική έτσι ώστε να έρθει όλο στην ίδια ευθεία, και βλέπουμε επίσης και πόση ψαλίδα έχω η οποία θα φύγει μετά. Εδώ με έχει βάλει να σταθώ ίσια, όρθια, με τα χέρια μου παράλληλα στο σώμα μου, και κοιτάξτε πόσο εύκολα και απλά θα κάνει τα μαλλιά μου πραγματικά να φαίνονται απίστευτα ίσια. Στη συνέχεια θα δούμε ποια τεχνική χρησιμοποιεί ο Παναγιώτης για να δώσει στα μαλλιά μου όγκο. Επειδή είναι λίγο flat, παίρνει κάποιες στούφες και κάνει ακριβώς αυτή τη τεχνική που βλέπετε αυτή τη στιγμή, η οποία θα μου κάνει ένα απίστευτο boost στον όγκο των μαλλιών μου. Θα δούμε τα μαλλιά μου ξαφνικά να γίνονται απίστευτα ογκώδη. Τα προσέξτε τώρα λίγο. Να το, και ξαφνικά στέκονται. Είναι πραγματικά τεράστια η διαφορά και εννοείται πως θα γίνει αυτό και στο πίσω κομμάτι, γιατί πραγματικά το έχω απίστευτη ανάγκη. Και ήρθε λοιπόν η ώρα της κρίσης. Βλέπουμε εδώ την τεχνική την οποία χρησιμοποιεί ο Παναγιώτης για να μου καθαρίσει το μαλλί από την ψαλίδα. Όπως βλέπετε, το μαλλί που μένει είναι απίστευτα αλίο και πετάγονται όλα αυτά τα τριχάκια. Εδώ νομίζω θα φανεί ακόμα καλύτερα το πόσο καθόλου ψαλίδα δεν είχε αυτό το μαλλί. Πραγματικά το μαλλί που μένει είναι απίστευτα υγιές, απίστευτα απαλό. Έχει φοβερή κίνηση. Είναι δηλαδή ανδιανόητο το πόσο καλό κάνει αυτή η τεχνική στα μαλλιά μας. Και να πω ότι δεν πειράζει το μήκος σας, δεν πειράζει τον όγκο σας. Είναι πραγματικά ο τέλειος καθαρισμός για τα μαλλιά, για να δείχνουν απόλυτα υγιή και να μπορείτε μετά να έχετε όλες τις επιλογές που θα μπορούσε να έχει ένα υγιές μαλλί. Εδώ ο Παναγιώτης μας εξηγεί τι έκανε για να ισώσει το μαλλί μου. Επειδή δεν ήθελε λοιπόν να πάρει μήκος και έπρεπε το μαλλί να έρθει κατά κάποιο τρόπο σωστά, δημιούργησε ένα σχήμα οβάλ, έτσι τα πίσω είναι τελείως ίσα και τα μπροστά είναι ελαχίστως πιο κοντά. Και εδώ λοιπόν συγχαίρουμε ένας τον άλλο για τη συνεργασία, η οποία ήταν εκπληκτική και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ναι, περνάμε τώρα στο πρώτο χτένισμα που κάναμε στα εικονομάκια της Plus VIP Room, όπου βλέπουμε τη σταυρούλα, να μου δημιουργεί μια γαλλική κοτσίδα που είναι έτσι πολύ 70's, έχω την εντύπωση, που είναι πάρα πολύ στη μόδα φέτος. Το χτένισμα ήταν εκπληκτικό, μπορώ να πω, μου άρεσε τόσο πολύ, θα το δείτε κι εσείς τελειωμένο, έχω την εντύπωση πως βγήκε πάρα πολύ ωραίο.
Και κάπως έτσι έγινε το χτένισμά μας, που ήταν πραγματικά τέλειο. Και ήρθε η ώρα να γνωρίσετε και τη Σταυρούλα. Γεια σου Σταυρούλα! Λοιπόν, φαίνομαι λίγο λες και έχω πάθει να διαψύξει για να πέφτει καλύτερα το φως. Είμαστε στο πριν, αυτή τη στιγμή είμαι χωρίς τελείως καθόλου μακιγιάζ και πρώτη φορά στη ζωή μου θα μου κάνουν επαγγελματικό μακιγιάζ για να δούμε τι μου ταιριάζει. Θα δούμε πώς γίνεται στην πραγματικότητα τα κοψίματα και όλα αυτά τα ωραία τα πράγματα που βλέπουμε στο κανάλι. Μείνετε μαζί μου για να δούμε τη μεταμόρφωση στο τέλος. Έχουμε φτιάξει όπως βλέπετε ήδη το μαλλί. Πάμε λοιπόν να κάνουμε και το μακιγιάζ και τα λέμε σε πολύ λίγο. Εδώ βλέπουμε την Ιουλία μας να δημιουργεί το μακιγιάζ που θα δείτε στην πορεία ολοκληρωμένο. Αρχικά μου περνάει τις βάσεις, έχει αναμίξει MAC να πούμε για την ιστορία με Oriflame για να δημιουργήσει αυτή τη βάση και στη συνέχεια βλέπουμε να μου φτιάχνει τα φρύδια. Εδώ θέλω να προσέξετε σε ένα σημείο, βλέπουμε ότι μου γεμίζει λίγο τα φρύδια, πράγμα που είναι πολύ καλό, εγώ μόνη μου δεν μπορώ να το κάνω, τα γεμίζω υπερβολικά πολύ και επίσης να πούμε ότι προσέχει μέχρι πού θα πάει το φρύδι, το υπολογίζει όπως βλέπετε να πηγαίνει με την άκρη του ματιού και την άκρη της μύτης για να είναι μέχρι το σημείο που πρέπει να είναι, δηλαδή όσο μακρύ πρέπει να είναι το φρύδι, θα πρέπει να είναι το φρύδι μας, δηλαδή δημιουργεί και διορθωτικό μακιγιάζ και εδώ με βλέπουμε σε ένα Power of Makeup challenge. Και επίσης είπα να προσθέσω και τον τρόπο που βάζει μάσκαρα για να μην λερώνει τις σκιές, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ σαν στυλ και να σας πω ότι χρησιμοποιεί ένα εξάρτημα από τη Sephora για να το κάνει και ήταν τέλειο απλά. Στη συνέχεια θα δούμε το δεύτερο χτένισμα που αποφασίσαμε να κάνουμε και αυτό γιατί είπαμε να κάνουμε και κάτι λίγο πιο θηλυκό, να ταιριάζει με αυτό το μακιγιάζ και θα δημιουργήσουμε εδώ πάλι με τη Σταυρούλα μας ανάλαφρες μπουκλίτσες οι οποίες ταιριάζουν τέλεια με τα έντονα χείλη και αυτό το μάτι που δημιουργήσαμε λίγο πριν με την Ιουλία, οι οποίες θα γίνουν πάρα πολύ εύκολα με το ισιωτικό και εδώ βλέπουμε πως μπαίνει και το K-Lac και είμαι πανέτοιμη. Λοιπόν, έχω βγει από το κομμωτήριο και νιώθω εντάξει άλλος άνθρωπος. Όπως βλέπετε μου επιμελήθηκαν και το μακιγιάζ, το οποίο είναι επαγγελματικό παρακαλώ, η κοπέλα ασχολείται πάρα πολύ ώρα, το κάνει νομίζω να φαίνεται πάρα πολύ όμορφο. Το μαλλί είναι άλλο μαλλί από το μαλλί που ήρθα, όταν ήρθα το μαλλί μου ήταν τελείως ξηρό, ταλαιπωρημένο, αυτή τη στιγμή γυαλίζει, έχει απίστευτη κίνηση, επίσης τα παιδιά εννοείται μου κάναν τέλεια δουλειά με την ψαλίδα, ό,τι είχε μείνει, μου διόρθωσαν και λίγο το χτένισμα και το λάθος το κούρεμα και μου έκαναν και ένα δεύτερο χτένισμα έτσι για να ταιριάζει πιο πολύ με το μακιγιάζ αυτό που έχω αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω αν φαίνεται το πόσο χαρούμενη είμαι βασικά, γιατί το πόσο ωραίο είναι νομίζω είναι προφανές. Ελπίζω να σας αρέσει και εσάς, σας περιμένω στα σχόλια για να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε εδώ για το κομμωτήριο, το Οικονομάκης, όπου μπορείτε να κάνετε όλη αυτή την υπέροχη δουλειά στο Χαλάνδρι. Θα έχω από κάτω το link με το... Λοιπόν, δεν κοιτάω την κάμερα, ναι, οκ. Θα έχω από κάτω το link με το site όπου είναι και e-shop και μπορείτε να βρείτε πάρα πολλά προϊόντα για μαλλιά υψηλής ποιότητας και tools και όλα τα σχετικά. Σας περιμένω από κάτω στα σχόλια να το συζητήσουμε. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Φιλάκια πολλά!